Μου άρεσε σαν σχολή πάρα πολύ, την είχα ακούσει. Όσο έρχομαι και μαθαίνω, τα πάω καλύτερα. Θέλω να είμαι κι εγώ σίγουρη για τον εαυτό μου ότι θα τα καταφέρω και θα γίνω μια σωστή επαγγελματίας όπως και εκείνη. Με όλα αυτά που έχω μάθει είμαι πολύ ευχαριστημένη. Τα προϊόντα της Τζέσικα είναι τα καλύτερα. Το νύχι-νύχι είναι η καλύτερη σχολή. Και πολύ οικονομική, το σημαντικότερο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Είναι η καλύτερη.